Περήφανοι μπορούν να είναι οι διοργανωτές των Διεθνών Αγώνων Ορεινής Ποδηλασίας Cyprus Sunshine Cup 2009 που ολοκληρώθηκε με τον αγώνα στην Ορόκληνη. Ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού και η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδηλασίας πρόσφεραν τα πάντα και εισέπραξαν τα καλύτερα σχόλια για τους αγώνες, οι οποίοι έβαλαν την Κύπρο και το Cyprus Sunshine Cup 2009 επί 4 συνεχείς εβδομάδες στα κύρια θέματα σε όλα τα ευρωμαϊκά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τον αγώνα της Ορόκληνης κέρδισαν οι πρωταθλητές Ουκρανίας Σερκέι Ρυσένκο, ο οποίος χάρισε στον εαυτό του το καλύτερο δώρο, μιας και ήταν η ημέρα αυτή που είχε τα γενέθλιά του, και η Σουηδή Αλεξάνδρα Εγκέν, η οποία ήταν και η νικήτρια στη γενική κατάταξη του Cyprus Sunshine Cup 2009. Στους άντρες και στη γενική κατάταξη πρώτος αναδείχθη ο Ελλαδίτης Περικλής Ηλίας. Η Ολυμπιονίκη Σάπιν Σπιτς πήρε την τρίτη θέση, αφού η Νορβηγίδα Λεν Μπίμπερκ κατάφερε να περάσει στη δεύτερη θέση μετά από μια σκληρή αναμέτρηση με την πρώτη νικήτρια, την Σουηδή Έτγεν. Να σημειωθεί ότι ο αγώνας ήταν πραγματικά σκληρός, αφού πέρα από την τεχνική δυσκολία που παραδοσιακά παρουσιάζεται, διεξήχθη με έντονα καιρικά φαινόμενα. Δυνατή ανέμοι και κρύο έκαναν την προσπάθεια των παγκόσμιων αθλητών περισσότερο δύσκολη. Σήμερα ολοκληρώθηκε όλος ο κύκλος Sunshine Cup. Ήταν μια φοβερή διοργάνωση. Ήταν ένας μήνας από 4 πολύ καλούς αγώνες με υψηλό επίπεδο των αθλητών. Ο καιρός ήταν μερικές μέρες καλές, μερικές άλλες μέρες δεν μας έκανε το χατήρι. Σήμερα ήταν εκπληκτικός, όλα πήγανε καλά. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ ευχαριστημένος που κέρδισα τη γενική κατάταξη. Ελπίζω να συνεχίσω έτσι όλη τη χρονιά. I'm very happy. It's crazy. I came first today because I haven't done these results before, so I'm really happy and I'm glad it went so good. Ну, в этом году мы уже в этом году в составе команды ESD, а до этого в составе сборной команды Украины уже 6-й год приезжаем сюда, и организация всегда тут на высшем уровне, и поэтому я вижу, сюда приезжает много команд, и профессиональных, и просто людей-любителей, потому что связано это все с организацией, плюс киприотская погода, это просто супер. После этих гонок невозможно приезжать к себе домой в минус 5, минус 7, в 0, где дождь, снег, ну и в Европе то же самое творится. Поэтому мы бы еще с удовольствием посидели, но гонки продолжаются. И Кубки мира, следующие соревнования. С нехотением уезжаем отсюда. И всегда рады будем и приехать в следующем году, и последующем. Как оно получится, не знаю, но не будем загадывать. Но организация, могу сказать, что одна из наилучших в сезоне из всех соревнований.